πει κοντό ότι τα 5 μέτρα και 15 εκατοστά θα έχει περάσει ο Σγούρος από την Κέρκυρα και ο Κουρουπάκης από τα Χανιά. Ο αθλητής που βλέπετε έχει πηδήσει μέχρι τώρα 5 μέτρα και 10. Είναι η πρώτη προσπάθεια του στα 5 μέτρα και 20 εκατοστά. Μια προσπάθεια που δεν έχει την επιτυχία που θα ήθελε. Να σημειώσουμε βέβαια ότι είναι 10 αθλητής. Είχε πάρει τη δεύτερη θέση στο πρόσφατο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Συνθέτων. Το έγινε πριν από μια εβδομάδα εδώ στο στάδιο της Κηφιλίας. Πολύ δυνατό παιδί. Ξανά η προσπάθειά του. Μάλιστα. Παρακολουθείτε λοιπόν σε απευθείας μετάδοση το από τους αθλητές που πάτησαν σωστά 6.74. Να και τα αποτελέσματα του άλματος επί κοντό με τον Φίλιππο Σγούρο και τον Σταύρο Κουρουπάκη στα 5 μέτρα και 25 εκατοστά και στην πρώτη και δεύτερη θέση. Ο Κουραμεχαλάκης, ο δεκαθλητής του ΠΑΟΚ, 5-10, Θεοχαράτος, Τσαταλός. Ο Τσαταλός έχει μείνει πίσω, προέρχεται και από